Κατά σχεδόν 200% έχουν αυξηθεί την τελευταία τριετία οι αποποιήσεις κληρονομιάς στο Βόλιο, ενώ το αντίστοιχο ποσοστό στην περιοχή του Αλμυρού φτάνει και το 320%, σύμφωνα με στοιχεία τα οποία κατατέθηκαν στη Βουλή από τον Υπουργό Δικαιοσύνης Σταύρο Κοντονή, κατόπιν σχετικής ερώτησης του αείμνης του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Ευάγγελου Μπασιάκου. Από τα στοιχεία τα οποία δημοσιοποιεί σήμερα η εφημερίδα Ταχυδρόμος, προκύπτει ότι το 2013 είχαν δηλωθεί στο Ειρηνοδικείο του Βόλου 357 αποποιήσεις κληρονομιάς, ενώ το 2016 1061. Πραγματικά πανελλαδικά έχει αυξηθεί σταδιακά το κύμα των αποποιήσεων κληρονομίας από τους κληρονόμους. Σύμφωνα με τα στοιχεία που έδωσε ο Υπουργός Δικαιοσύνης για την τελευταία χρονιά, για το 2016, είναι περίπου στις 55.000, ενώ το 2013 ήταν περίπου 30.000 οι αποποιήσεις κληρονομιάς. Αυτό γίνεται για δύο κυρίους λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλά χρέη, πάρα πολλά βάρη στις κληρονομιές, τα οποία δεν θέλουν να υπομισθούν οι κληρονόμοι. Και το δεύτερο και βασικότερο είναι η φορολόγηση, η υπέρμετρη φορολόγηση της ακίνητης περιουσίας σήμερα στην Ελλάδα. Δεν θέλουν οι κληρονόμοι να υπομισθούν νέα βάρη, νέους φόρους, και για τον λόγο αυτό αποποιούνται τα ακίνητά τους. Κατά συνέπεια, τα ακίνητα αυτά καθίστανται αδέσποτα, όπως λέγεται νομικά, και περιέρχονται στο κράτος. Και το πρόβλημα είναι μεγαλύτερο όταν υπάρχει συγκυριότητα. Όταν δηλαδή ένας κληρονόμος έχει αποδεχτεί την κληρονομιά, ενώ κάποιος άλλος όχι. Από τα στοιχεία που παρουσιάστηκαν στη Βουλή, είναι προφανές ότι οι μεταβιβάσεις πλέον έχουν γίνει ασύμφορες, αφού τα φορολογικά βάρη ακινήτων αλλά και τα χρέη προς τις τράπεζες λειτουργούν αποτρεπτικά για τους συγγενείς προκειμένου να αποδεχθούν την κληρονομιά. Οι πιο σοβαρές παράμετροι που αποθαρρύνουν τους πολίτες να αποδεχθούν τις κληρονομιές είναι δύο. Πρώτον, τα χρέη με τα οποία μπορεί να βαρύνεται ένα ακίνητο. Και δεύτερο, ότι οι περισσότεροι πλέον υποψήφιοι κληρονόμοι δεν θέλουν να πληρώσουν τον έμφυα, ειδικά όταν τα ακίνητα δεν τους αποδίδουν κανένα έσοδο. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι τα δάνεια που έχουν δοθεί από τις τράπεζες, τα οποία πλέον μέρα με τη μέρα τα επιτόκια αυξάνουν. Εδώ βλέπουμε ότι ο ίδιος ο κληρονομούμενος δεν είχε τη δυνατότητα να τα αποπληρώσει, πολύ περισσότερο οι κληρονόμοι του. Το έχουμε πει πολλές φορές ότι η φορολογία, μάλλον η κατοχή ακινήτων σήμερα στη χώρα μας είναι αμαρτία. Παλαιότερα ήταν έγκλημα, τώρα είναι αμαρτία. Είναι αμαρτία να έχει κάποιος κάποια ακίνητη περιουσία, είτε είναι μικρή είτε βέβαια είναι πολύ μεγαλύτερη.